Και μέρα 6 σήμερα. Ναι, ξέρω ότι αύριο είναι μέρα 7, μην το πεις. Χθες το δωματάκι που σας είπα να μαντέψετε στα σχόλια ήταν μια φόρμα Kobe Bryant, οπότε δεν το βρήκε κανένας. Πάμε γρήγορα να δούμε και τι άλλο μας ήρθε σήμερα. Έχουμε μια μπλούζα Ολυμπιακός Φιωρεντίνα από τον τελικό του 24. Στη συνέχεια έχουμε ένα σορτσάκι Nike. Στη συνέχεια έχουμε μια ζακέτα Nike, η οποία έχει πάρα πολύ ωραίες λεπτομέρειες. Εδώ έχει και ροζ και πίσω πάρα πολύ ωραίο. Δύο φανέλες, μία Manchester United μέγεθος medium και με μία φανέλα Manchester City. Ολοκαίνουργες και οι δύο. Μέγεθος medium και αυτά. Τέλος, κλείνουμε με ένα t-shirt polo σε συνεργασία με Βραζιλία. Μέγεθος medium και αυτό. Πολύ ωραίο statement piece. Αυτά για σήμερα, κάνε follow on G-Sales και τα λέμε αύριο στη μέρα 7.